όλη την ψυχή μου για να κατακτήσω έτσι το χρυσό. Απίστευτο. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό είναι για την Ελλάδα, για όλους τους Έλληνες. Κάποιοι μπορεί να είχαν δουλειές και όλοι τους αφήσαν για να με παρακολουθήσουν. Ελπίζω να τους έδωσα λίγη χαρά. Μπορεί να είμαστε μικροί, οι άλλοι να νιώθουν τεράστιοι μπροστά μας, αλλά νομίζω ότι για εμάς μετράει η ελληνική ψυχή. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Θεό που μου έδωσε τη δύναμη και σε όλους όσοι είναι δίπλα μου και με στηρίζουν σε αυτή την προσπάθεια. Θέλω να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσα να φτάσω εδώ που έφτασα. Ντούσκος και Τζάιζερ, Ντούσκος και Τζάιζερ πάνε στον τραυματισμό. Ο Στέφανος Ντούσκος θα αντέξει, ο Στέφανος Ντούσκος αντέχει την επίθεση του Σράιντερ. Ντούσκος και Τζάιζερ είναι παγκόσμιος πρωταθλητής. Στέφανος Ντούσκος τους νίκησε όλους. Νίκησε τους καλύτερους. Στην κούρσα των καλύτερων είναι ο καλύτερος από τους καλύτερους.